Πρώτο κύπελο Ευρώπη στην Ελλάδα το έφερε της ΑΕΚ η ομάδα. Το πρώτο κύπελο Ευρώπη στην Ελλάδα το έφερε της ΑΕΚ η ομάδα. Τα φτερά της άνοιξε εκείνη τη βραδιά και τη δόξα η ΑΕΚ πήρε αγκαλιά. Τα φτερά της άνοιξε εκείνη τη βραδιά και τη δόξα η ΑΕΚ πήρε αγκαλιά. Δεν ξεχνάτε τέτοια νίκη στο Καλιμαρμανό, να αλλάζουνε τα πλήθη στον ουρανό. Της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά εκείνη τη βραδιά. Της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά είχανε φτερά. Το δρόμο πρώτο άνοιξε της ΑΕΚ η ομάδα, να έρχονται τα κύπελα Ευρώπη στην Ελλάδα. Το δρόμο πρώτο άνοιξε της ΑΕΚ η ομάδα, να έρχονται τα κύπελα Ευρώπη στην Ελλάδα. Με τα Ελληνόπουλα κέρδισε την νίκη, λες και είχε έρθει απ' άλλον πλανήτη. Με τα Ελληνόπουλα κέρδισε την νίκη, λες και είχε έρθει απ' άλλον πλανήτη. Δεν ξεχνάτε τέτοια νίκη στο Καλιμαρμανό, να αλλάζουνε τα πλήθη στον ουρανό. Της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά εκείνη τη βραδιά. Της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά, της ΑΕΚ τα παιδιά είχανε φτερά.